Καλωσορίσατε στην παρουσίαση ήρωα του League of Legends για τον Jhin, το Βιρτουόζο. Ένας διεστραμμένος δολοφόνος πίσω από μια χαμογελαστή μάσκα, ο Jhin δεν ενδιαφέρεται να σκοτώνει απλά τα θύματά του. Θέλει κάθε φόνος να αγγίσει την τελειότητα. Θεωρεί το θάνατο ως τη σημαντικότερη στιγμή στη ζωή ενός ατόμου και κοπιάζει να κάνει κάθε πτώση θεαματική. Μες στο παιχνίδι, ο Jhin αναλαμβάνει το ρόλο του σκοπευτή και τρομοκρατεί τους εχθρούς του με επιθέσεις με πιστόλι και μια από τις μεγαλύτερες εμβέλειες στο παιχνίδι. Η παθητική του Jhin είναι ο φόνος σε 4 πράξεις, αλλά έχει 2 μέρη. Το όπλο του Jhin, ο ψήθυρος, έχει στη διάθεσή του 4 βολές. Η τελευταία των οποίων πάντα προκαλεί κέριο χτύπημα και επιπλέον ζημιά βάσει του ποσοστού της ζωής που λείπει από τον αντίπαλο ήρωα. Αφού πυροβολεί την 4η φορά ή αν μερικά δευτερόλεπτα περάσουν χωρίς να πυροβολήσει καθόλου, ο Jhin θα κάνει μια παύση για να οπλίσει ξανά. Επιπλέον, ο φόνος σε 4 πράξεις δίνει στο ψήθυρο σταθερή ταχύτητα επίθεσης και αλλαγές στην ταχύτητα επίθεσης ή την πιθανότητα κέριου χτυπήματος γίνονται επιπλέον ζημιά επίθεσης. Τα κέρια χτυπήματα του προκαλούν λιγότερη ζημιά, αλλά του δίνουν όθηση βάσει της ταχύτητας επίθεσης που θα είχε. Η ταχύτητα επίθεσης του Jhin θα είναι πολύ μικρότερη, αλλά θα προκαλέσει πολύ μεγαλύτερη ζημιά ανά χτύπημα, ενώ οποιοδήποτε αντικείμενο για κέριο χτύπημα ή ταχύτητα επίθεσης θα τον βοηθήσει να κάνει kite και chase. Επόμενο είναι το Q του Jhin, η χοροβομβίδα. Ο Jhin πετάει μια χειροβομβίδα σε έναν εχθρό, η οποία προκαλεί ζημιά προτού αναπηδήσει στον επόμενο κοντινό αντίπαλο. Η χοροβομβίδα μπορεί να χτυπήσει συνολικά μέχρι και 4 στόχους και η ζημιά της αυξάνεται με κάθε αναπήδηση που σκοτώνει. Η αύξηση αυτή συσσωρεύεται, που σημαίνει ότι η χοροβομβίδα θα προκαλέσει τόνους ζημιά στην 4η αναπήδηση, αν οι προηγούμενες 3 προκάλεσαν θάνατο. Με το Q μπορείτε να κάνετε ζημιά όσο οπλίζετε, ειδικά όταν ο στόχος σας βρίσκεται κοντά σε ετοιμοθάνατους υπηρέτες. Θα κάνετε και εύκολα last hit, το οποίο δεν μας χαλάει. Το W του Jhin είναι η προοικονομία, το οποίο στοχεύει παθητικά τους αντίπαλους ήρωες που έχουν χτυπηθεί από τις βασικές επιθέσεις του Jhin, το E του ή τις επιθέσεις ενός σύμμαχου ήρωα. Όταν ενεργοποιηθεί, ο Jhin ρίχνει μια βολή στην κατεύθυνση του στόχου, η οποία σταματάει στον πρώτο αντίπαλο που θα πετύχει, προκαλώντας ζημιά σε αυτόν και σε όλους τους υπηρέτες και τέρατα στο μονοπάτι του. Αν ο Jhin πετύχει ένα στοχευμένο αντίπαλο, η προοικονομία θα τους ριζώσει και θα δώσει στο Jhin μια όθηση κίνησης. Χρησιμοποιήστε την προοικονομία για να βοηθήσετε τους συμμάχους σας από τα παρασκήνια. Έχετε τεράστια εμβέλεια, ειδικά με τον W σας, και μπορείτε να βοηθήσετε τους συμμάχους σας να δραπετεύσουν ή να κυνηγήσουν τους στόχους τους. Το E του Jhin, το καθυλωμένο κοινό, τοποθετεί ένα λωτό παγίδα στο έδαφος που γίνεται αόρατη και οπλίζεται μετά από ένα μικρό διάστημα. Οι αντίπαλοι ήρωες που θα πατήσουν πάνω στις παγίδες τις ενεργοποιούν, αποκαλύπτοντας κοντινούς αντίπαλους και δημιουργώντας μια ζώνη επιβράδυνσης για μερικά δευτερόλεπτα. Όταν η ζώνη επιβράδυνσης εξαφανιστεί, προκαλεί ζημιά σε όσους βρίσκονται ακόμα μέσα. Ο Jhin μπορεί να τοποθετήσει μέχρι και 2 παγίδες, οι οποίες διαρκούν για μερικά λεπτά. Το καθυλωμένο κοινό έχει επίσης μία παθητική, την ομορφιά του θανάτου, η οποία μετατρέπει όλους τους πεσμένους αντιπάλους σε παγίδες που δημιουργούν την ίδια ζώνη επιβράδυνσης. Τοποθετήστε τις παγίδες σας κατά μήκος των διαδρομών που ακολουθούν συνήθως οι αντίπαλοι junglers όταν επιχειρούν gank. Ρίχνετε που και καμιά ματιά στο χάρτη όμως. Οι παγίδες σώζουν ζωές, αλλά μόνο αν προσέχετε το χάρτη. Τέλος, η υπέρτατη του Jhin είναι η τελευταία υπόκλιση. Στην πρώτη ενεργοποίηση, ο Jhin στοχεύει σε περιοχή μεγάλης εμβέλειας. Τότε μπορεί να ενεργοποιήσει ξανά την τελευταία υπόκλιση και να ρίξει 4 βολές. Κάθε σφαίρα αποκαλύπτει τη ζώνη γύρω της, κάνοντας ζημιά και σταματώντας τον πρώτο ήρωα που πετυχαίνει. Κάθε σφαίρα επιβραδύνει τον ήρωα που πετυχαίνει και προκαλεί αυξανόμενη ζημιά ανάλογα με τη ζωή που λείπει από το θύμα.
Το 4 είναι ο αγαπημένος αριθμός του Jin, άρα η πιο θανατηφόρα σφαίρα, εκείνη που εγγυάται ζημιά κέριου, είναι και η τελευταία. Τέλος, αν όλοι οι στόχοι του καταφέρνουν να ξεφύγουν από τη ζώνη στόχου του Jin, μπορεί να ακυρώσει την τελευταία υπόκλιση νωρίς και να αναπληρώσει ένα κομμάτι από το χρόνο επαναφόρτισης βάσει του αριθμού των βολών που έχουν μείνει. Η τελευταία υπόκλιση είναι προφανώς μια δυνατή κίνηση εκτέλεσης, αλλά μερικές φορές είναι καλύτερο να τη χρησιμοποιήσετε για να επιβραδύνετε μακρινούς αντιπάλους, ώστε να μπορούν οι σύμμαχοί σας να τους κυνηγήσουν. Ή για να κλέψετε τα kill τους. Δηλαδή, είστε σκοπευτής, έχετε περισσότερη ανάγκη το χρυσό. Ο Jin είναι μοχθηρός στη λωρίδα όταν συνοδεύεται από support με βαριές ανασταλτικές τεχνικές. Για να κάνετε μπαμ χωρίς επιστροφή, προτιμότερο είναι να χρησιμοποιήσετε την προοικονομία ώστε να ριζώσει πριν φύγει το CC του φίλου σας. Θέλει λίγο για να γίνετε Jin μάνια, αλλά μπορείτε να φανταστείτε τα αποτελέσματα αν γίνει σωστά. Ο Jin έχει μόνο 4 σφαίρες στις περισσότερες περιπτώσεις, το οποίο σημαίνει ότι πρέπει να είστε έξτρα προσεκτικοί όταν επιλέγετε τους στόχους σας στις μάχες. Ενώ η επιλογή θυμάτων σε αυτή τη μάχη θα ήταν πλήρως λογική για οποιονδήποτε άλλο σκοπευτή, ο Jin δεν έχει αρκετές σφαίρες για να αποτελειώσει την καλίστα, αφήνοντάς τη ζωντανή με μια φετούλα ζωή. Ο Jin μπορεί να ξεκινήσει μάχες πολύ μακριά. Με την προοικονομία ή την τελευταία υπόκλιση μπορεί να εξαντλήσει ή να σκοτώσει τους εχθρούς του. Εδώ τον βλέπουμε να ετοιμάζεται για να θερήσει από την άλλη μεριά της φωλιάς του δράκου, χτυπώντας τη Jinx με την 4η σφαίρα, έτσι ώστε να πέσει στη μάχη. Από το σημείο αυτό, ο Jin μπαίνει θριαμβευτικά στη μάχη, χτυπώντας ό,τι θέλει πριν φλεσάρει προς τη Jinx και την αποτελειώσει. Αν προσπαθείτε να ξεφύγετε, δοκιμάστε να ρίξετε το καθυλωμένο κοινό πίσω σας και όταν ο επίδοξος δολοφόνος σας την πατήσει, καρφώστε τον στον τόπο σας με την προοικονομία. Με το slow, το root και τη ζημιά, θα αποδράσετε με χάρη. Μερικές φορές συμφέρει περισσότερο να μαρκάρετε τους αντιπάλους της πρώτης σειράς και να τους επιβραδύνετε, ώστε να μην φτάσουν στους ευάλωτους παίκτες όπως εσάς. Άλλες φορές θα δείτε και κακούς με χαμηλή ζωή μαζεμένους, το οποίο σας δίνει την ευκαιρία να πιάσετε το στόχο σας και να προκαλέσετε ζημιά με την ομορφιά στο θάνατο και τις αναπηδήσεις της. Ο Jin έχει έναν τόνο εργαλεία για να καταστρέψει χαμένους εχθρούς. Ακόμη και όταν ο Βιρτουόζος είναι μίλια μακριά. Ο Άλισταρ προσπαθεί πραγματικά, αλλά το μόνο που πετυχαίνει είναι να κοπανάει το έδαφος μετά από εκείνο το άγριο φλας. Ξαφνικά ο Jin και οι σύμμαχοί του νιώθουν όρεξη για μπριζόλα. Ο Βιρτουόζος εφαρμόζει την παθητική από το W για να στήσει ένα root. Μετά, τα απανωτά slow από την τελευταία υπόκλιση στέλνουν τον Άλισταρ στα θυμαράκια, ενώ ο Jin είναι μια οθόνη μακριά.